δοξασμένο το Πανάγιον όνομα του Κυρίου που μας χαρίζει για άλλη μια χρονιά εφέτος με το έλεος και τη χάρη Του να γιορτάσουμε τα άχραντα πάθη Του, συμπορευόμενοι όλη τη Μεγάλη Εβδομάδα με τον Χριστό και Σωτήρα μας, που ανεβαίνει από αγάπη για όλους εμάς τον ανηφορικό δρόμο προς το Γολγοθά και προς το εκούσιον πάθος της Σταυρώσεως. Οι σύντομες αυτές ομιλίες των ημερών της Μεγάλης Εβδομάδας δεν έχουν φιλοδοξία παρά να μας βοηθήσουν πρώτα τον ομιλούντα και ύστερα όλους τους ακροατάς να αφήσουμε για λίγο το φορτίο της καθημερινής ζωής με τις τόσες βιωτικές φροντίδες, μέριμνες, βάσανα και κάθε λογή στεναχώρια που ζει ο καθένας μας και να πλησιάσουμε τον Θεάνθρωπο Χριστό μας όπως μας τον παρουσιάζει η Αγία Εκκλησία μας με την κατανυκτική και εμπνευσμένη υμνογραφία της και με το αγιασμένο κλίμα της πάντιμης λειτουργικής της παραδόσεως. Γνωρίζουμε την αμαρτωλότητα καθώς και την αναξιότητά μας για να το επιχειρήσουμε δίχως φόβο και με βεβαιότητα στις δικές μας δυνατότητες. Όμως, αν εμείς δυσκολευόμαστε να πλησιάσουμε τη φωτιά των μυστηρίων των φρικτών που ζει η Εκκλησία μας τη Μεγάλη Εβδομάδα και παραμένουμε στα προφίλια δίχως να τολμούμε να μπούμε στα άδυτα των αδύτων και στα Άγια των Αγίων. Οι Άγιοι Πατέρες της Εκκλησίας μας και οι Θείοι Ποιητές και οι υμνογράφοι της είχαν την καθαρότητα του Αγίου Βιώματος και την Αγία Έμπνευση να δημιουργήσουν τις γέφυρες τις πνευματικές για να περάσουμε κι εμείς στην αντίπερα όχθη όπου ψάλουν οι ποιητές και οι υμνοδοί τα Θεία Τραγούδια της Εκκλησίας που είναι αγιασμένα λόγια με μια άρρητη γεύση και γλυκύτητα που έχουν τα λόγια του Θεού στον όποιον απευθύνονται οι Θείοι αυτοί ύμνοι και έχουν πραγματικά τόση γλυκύτητα μέσα τους τα τροπάρια της Μεγάλης Εβδομάδος που οι Ορθόδοξοι Χριστιανοί που παρακολουθούν τις ακολουθίες των ημερών αυτών με βλάβεια και κατάνοιξη ακόμα και όταν δεν κατανοούν όλα τα λόγια των ύμνων, τα δέχονται και τα βάζουν με ευφροσύνη μέσα στην καρδιά τους σαν τα καλύτερα τραγούδια, λυπητερά και χαρμόσυνα μαζί. Εδώ είναι το γεγονός της χαρμολύπης ή του χαροποιού πένθους, σαν μπάλσαμο και θεία παρηγορία στον πόνο του ο καθένας. Εδώ θα μπορούσε αλήθεια να ψιθυρίσει κανείς τα λόγια εκείνα του Δαβίδ. «Ως γλυκαία το λαρύγγι μου τα λόγια σου, υπερμέλει το στόματι μου». Εδώ ανοίγουμε μια μικρή παρένθεση για να πούμε πως αυτές τις ημέρες της Μεγάλης Εβδομάδος έχουμε για λειτουργικούς λόγους μια τυπική ανομαλία. Τον όρθρο με όλους τους ύμνους της ψαλμοδίας τον ψάλουμε σαν αγρυπνία το βράδυ της προηγούμενης ημέρας, ενώ τον εσπερινό τον ψάλουμε στη θέση του όρθρου. Αυτή όμως η μικρή αταξία έχει γίνει τάξη μέσα στο σώμα της λειτουργικής μας παραδόσεως και το θεωρούμε όλοι μας κάτι πολύ φυσικό να ακούμε από το βράδυ τους ύμνους και ψαλμούς του όρθρου της επομένης ημέρας, δηλαδή τον εξάψαλμο, τον κανόνα, το κοντάκιο, το συναξάρι, τους έμους. Σ' αυτό παίζει σπουδαίο ρόλο και η πλήρης αλλαγή που
βλέπουμε να σημειώνεται στη λειτουργική ατμόσφαιρα των ιερών ναών μας. Οι ιερείς δίνονται τα πένθυμά τους άμφια, όπως και η Αγία Τράπεζα και πολλές από τις ιερές εικόνες, θόρυβος από το θυμιατό, με τα αρχαγγελικά χαρμόσυνα κουρουνίσματα εξαφανίζεται στη θέση του ένα σεμνό πένθυμο θυμιατήριο, το λεγόμενο κατσίον. Δίνει στους πιστούς τη συμβολική πρόσκληση για την οσμή της πνευματικής ευωδίας, την ώρα που ο πρωτοψάλτης ή ο λαμπαδάριος διαβάζει η γεγονιαία τη φωνή σαν θείος ραψοδός, τον 19ο και τον 20ο ψαλμό. Δόησι Κύριος κατά την καρδίνα σου και πάσαν την βουλήν σου πληρώσει, ούτε ενάρμαση και ούτε εν ύπης, ημείς δε εν ονόματι Κυρίου Θεού ημών μέγαλην θυσόμεθα. Αυτοί συνεποδίστησαν και έπεσαν, ημείς δε ανέστημεν και ανορθώθημεν. Και ενώ διαβάζει ο αναγνώστης, το εκκλησίασμα παρακολουθεί και συμμετέχει στην ανάγνωση. Καμιά φορά μάλιστα, όταν αργεί ο ψάλτης να πει τον παρακάτω στίχο, κάποιος ή κάποια χριστιανοί, κρατώντας βιβλίο ή και γνωρίζοντας ενίοτε από στήθους την ακολουθία, πετιούνται και συμπληρώνουν ή και προτρέχουν στην ανάγνωση. Δείχνει και αυτό πόσο αληθινή και πόσο βαθιά και πνευματική είναι η τροφή της ψυχής που χαρίζει απλόχερα η Εκκλησία μας αυτές τις μέρες στα παιδιά της, τα οποία τρέχουν να προφτάσουν την ακολουθία του νυμφίου, αφήνοντας όλες τις άλλες εργασίες και φροντίδες, σάλλοντας μαζί με τους ιερείς και τους ιεροψάλτες. Εκνικτός ορθρίζει το πνεύμα μου προς ο Θεός, διότι φως τα προστάγματά σου επί της γης. Εκνικτός ορθρίζει το πνεύμα μου προς ο Θεός, διότι φως τα προστάγματά σου επί της γης. Κι όταν οι ιερείς ενθοφορούντες βγάζουν τον νυμφίο της Εκκλησίας για να τον αποθέσουν ευλαβικά στο μέσο του ναού, όπου θα τον προσκυνήσουν όλοι, αφού ανάψουν το κεράκι τους με πίστη στο διπλανό μανουάλι, όσοι ακούνε εκείνη την ώρα το αργόψαλτο «Ιδού ο νυμφίος έρχεται εν το μέσο της νυκτός». Έχουμε τη γλυκιά αίσθηση πως ο Χριστός που σκίζει το σκοτάδι της νύχτας θα σκίσει το σκοτάδι της δικής μας πνευματικής νύχτας για να ανταμώσει την ψυχή μας και να την αναστήσει από τις αμαρτίες, τα πάθη, την όποια πτώση της. Γι' αυτό και όταν ο υμνοδός μακαρίζει την ψυχή που ο Χριστός θα βρει, σαν έρθει ξύπνια και γρηγορούσα, ενώ η κτήρη ως ανάξια η ψυχή θα υπνώτη ράθιμα και δεν θα είναι άξια να δεχτεί το Χριστό. Σκύβουμε όλοι μέσα μας και ανοίγουμε ένα διάλογο με την ψυχή μας, προσπαθώντας με τα λόγια του υμνογράφου να την ξυπνήσουμε, να την κρατήσουμε αν είναι δυνατό σε παντοτινή εγρήγορση. Βλέπε ουν ψυχή μου, μη το ύπνο κατενεχθείς ή να μη το θανάτο παραδοθείς και της βασιλείας έξω κλειστής, αλλά ανάνυψον κράζουσα.
Ιδού ο νυμφίος έρχεται εν το μέσο της νύχτος και μακάριος ο δούλος ον ευρύσει γρήγορούντα αναξίως δε πάλιν ον ευρύσει ραθιμούντα βλέπεουν ψυχή μου μη το ύπνο κατενεκτής ή να μη το θάνατο παραδοθείς και της βασιλείας εξοκλείστης αλλά ανάνυψον κράζουσα. Άγιος, Άγιος, Άγιος Υιός Θεός ημών, δια της Θεοτόκου ελέησον ημάς. Το βασικό εορταστικό θέμα των ημερών της Μεγάλης Εβδομάδος είναι πάντοτε τα Άγια Πάθη του Κυρίου. Όπως είναι γνωστό, όμως οι Άγιοι Πατέρες έβαλαν να γιορτάζουμε και κάποιον Άγιο ή κάποιο γεγονός που έχει σχέση με τον νυμφίο Χριστό ή μας βοηθάει να πάμε βαθύτερα στην πνευματική προετοιμασία μας για να υποδεχθούμε τάχραν τα πάθη του Κυρίου. Έτσι, της Μεγάλης Δευτέρας το Συναξάρι, μετά το μηνολόγιο της ημέρας, έχει και το ακόλουθον υπόμνημα του Τριωδίου. Τη Αγία και Μεγάλη Δευτέρα μνήαν ποιούμεθα του μακαρίου Ιωσήφ του Παγκάλου και της υπό του Κυρίου καταραστήσεις και ξηρανθήσεις σικής. Ο Πάγκαλος και ενάρετος Ιωσήφ είναι γνωστός από την άρνησή του να αμαρτήσει με τη γυναίκα του Πετεφρή στην Αίγυπτο και από τις άλλες περιπετειώδεις πλευρές του βίου του που στάθηκε όντως ένας φωτεινός φάρος να δείχνει τους θησαυρούς της αγνότητος και της δικαιοσύνης σε όλους τους χριστιανούς, όπως με τρόπο σημειώνει και το δύστιχο του Συναξαρίου.